πολλές και όλες ως μικρές. Ξέρουν να το παίζουν και όλες ανοιχτές, με άνοιχτες αγκάλες και στόμα φλογερό. Μόλις σου το γλύψουν φωνάζεις πω πω πω. Υπάρχουν και κούκλες που στάζουν σκέτο μέλι. Στεφάνι όμως έχουνε, τις θέλω μα δεν πρέπει. Και αυτές οι χωρισμένες που όλο τριγυρνάνε στον κόλο τους δεκάρου. Χρήστη ναρκωμανή σήμερα κοντά μας και θέλουμε να ακούσουμε την άποψή του. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Βασίλης, δεν θα ήθελα να πω το επιθετό μου. Είμαι πρώην χρήστης, έρχομαι εδώ πέρα. Αναμνήσεις πολλές στο μέρος, δυσκολεύομαι. Και γι' αυτό προσπαθώ να φύγω στο συντομότερο γίνεται, γιατί δυσκολεύομαι βλέποντας το ότι στα 200 μέτρα κάποιοι εκμεταλλεύονται την αρρώστια μας και φτιάχνουν βίλες και κυκλοφοράνε με Mercedes και αυτοκίνητα και δεν μ' αρέσει. Κάτσε, μότα κάτσε. Από ποιο μέρος της Θεσσαλονίκης είστε? Τούμπα, από την Τούμπα. Έρχομαι όμως εδώ μόνο και μόνο για αυτόν τον λόγο. Για τα ναρκωτικά? Ναι. Πόσες φορές την ημέρα ερχόσαστε για να πάρετε τη δόση σας? Τουλάχιστον 5. Λιγότερο 5. 5 με 6 φορές έρχομαι καθημερινά. Τι κάνεις για την ναρκωτικά? Μισό, πάμε από την αρχή. Πάμε, ξανά αυτό. Για ποιο λόγο ήρθες στο Δεντροπόταμο? Γιατί πριν 5 λεπτά μου κλέψαν το παπάκι. Έρχεστε συχνά στο Δεντροπόταμο? Πολύ συχνά μπορώ να πω. Έρχεστε για κάποια χρήση τοξικών ουσιών ή έρχεστε για κάποιες ληστείες που διαπράττονται εκτός της γειτονιάς? Όχι, ληστείες για ναρκωτικά. Είστε χρήστης ναρκωτικών, είστε χρόνια χρήστης ναρκωτικών ουσιών? Ναι. Περίπου. Γύρω στα 2,5 χρόνια. Ωραία. Ό,τι θέλετε, παρακαλώ. Τι δουλειά έχετε εδώ στο Δεντροπόταμο? Να σας πω, λόγω του ότι αποφυλακίστηκα πριν από 1 μήνα, ψάχνω και κάποιες φίλες μου να βρω. Πέρα από αυτό, εντάξει, να τα πούμε έτσι ευθεία. Πάντα και οι αστυνομικές αρχές κάνουν το τυπικό έλεγχο. Δεν έχει τίποτα για αστυνόμο το πω. Κύριε αστυνόμε, αφήστε την. Ξέρουμε, Βγάλε στο Χαρδαβέλα ήταν. Άστα να ρίξεις. Στο Χαρδαβέλα ήταν. Ήταν χαμένο. Σας παρακαλώ λίγο, σας παρακαλώ τη δουλειά μας, σας παρακαλώ. Πάρτε μας, είναι... Πού είσαι, Σάκη, πάρε. Κανονικά μη μας άρχισε. Κάνε μια εξαίρεση. Κάντε μια εξαίρεση, κύριε αστυνόμε, κάντε μια εξαίρεση. Η κοπέλα ήταν στο Χαρδαβέλα, ήταν, τη θυμάμαι εγώ. Ήταν χαμένη. Χαμένο κορμί. Όχι, με δικιά μου είναι. Να πεθάνει πεθερά μου. Ευχαριστούμε. Και ελάτε μαζί μου να γνωρίσετε έναν Έλληνα τσιγκάνο επιχειρηματία στο Δεντροπόταμο. Καλησπέρα. Τι έχει να μας πει ο κύριος Γιώργος Κατυρτζής για τη γειτονιά και τα προβλήματά της? Προβλήματα πιστεύω πως δεν έχουμε. Η γειτονιά μας είναι πολύ όμορφη, πολύ ωραία με τα ναρκωτικά. Τα παιδιά μας μαστουρώνουνε, πουλάνε, βγάζουνε τα λεφτά τους για πρώτη ανάγκη. Πιστεύω πως είναι πολύ καλά έτσι που κάνουνε. Ο καθένας όπως μπορεί. Αν δεν μπορείς έτσι, μπας η νέα αντί που γίνεται. Αυτά έχω να πω. Κάτι άλλο? Πώς περνάει η ζωή στο Δεντροπόταμο? Αθλητισμό 0, χασικλιακός πολύ, πίνουν πολλά ναρκωτικά, λίγο αθλητισμό και σώσον κύριο το λαό σου. Λοιπόν, σήμερα έχουμε κοντά μας έναν επισκέπτη του Δεντροποτάμου. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Από πού είστε, κύριε επισκέπτη? Από τη Θεσσαλονίκη. Από το κέντρο της Θεσσαλονίκης. Από πάνω. Μήτρος όταν μιλάς, Με τι ασχολείστε? Εγώ? Ναι. Έτσι. Στο Δεντροπόταμο έχετε κάποια δουλειά? Τι ήρθατε να κάνετε? Όχι, έτσι. Ήρθατε... Είχε πολύ στήλος, γυρνάω, κάνω βόλτες. Για μαύρο ή για πρέτα? Από όλα. Ο Ραμπόγλου και θέλουμε να μας πει δυο λόγια. Γεια σας. Τι κάνετε, καλά είστε? Χαίρομαι πολύ. Πείτε μου. Πόσα χρόνια ασχολείστε με τη μουσική, ενεργά? Αρκετά πιστεύω. Δουλεύετε σε κάποιο συγκεκριμένο μαγαζί? Ναι.
Είναι ένα πολύ αξιότιμο μαγαζί, πιστεύω για εμένα. Είμαστε εδώ στο Club River. Είμαστε κάθε Σάββατο και σας καλούμε να έρθετε να βγείτε και σε ένα ποτάκι να κεράσουμε εμείς από την καλλιτεχνική μας. Δεν είμαι στο Μπαγκλαντές, δεν είμαι στην Αφρική, είμαι στο Δεντροπόταμο. Οπότε έχετε βλέπει ο Δεντροπόταμος έχει εξελιχθεί πάρα ραγδαία. Και τώρα έχουμε την νεολαία του Δεντροποτάμου κοντά μας. Έχουμε ένα τσιγκάνο φίλο κοντά μας απόψε. Είναι ο Χρήστος Παπαθεοδωρόπουλος και θα του κάνουμε μερικές ερωτήσεις. Πώς είναι η ζωή στο Δεντροπόταμο? Αδελφέ, ένα έχω να πω. Στο Δεντροπόταμο δεν φτουράει τίποτα. Χαβάη θέλεις, ό,τι γουστάρεις πες, στο Δεντροπόταμο δεν φτουράει κανείς, φίλε αδελφέ. Έχουμε να πούμε ότι δεν μας φτουράει κανείς. Ζούμε πάρα πολύ ωραία, μας πιώζει και ζωή. Ζωή από φούντα. Δεν κοιμάται κανείς, ό,τι ώρα και να έρθετε παρακαλώ κυρίες και κύριοι. 5, 6, 3, 2, 1, ό,τι και ώρα και να έρθετε. Θα μας βρείτε εδώ έξω στο πουλί. Ό,τι γουστάρετε. Φούντες θέλετε, ό,τι θέλετε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σήμερα έχουμε ένα νεαρό τσιγκάνο που ντρέπεται να αποκαλύψει τον εαυτό του τα δεδομένα της γειτονιάς. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γιατί ντρέπετε να αποκαλύψετε τον εαυτό σας? Θα σας πω, εγώ μεγάλωσα σε αυτή τη γειτονιά αγνά και ειρηνικά. Με τα χρόνια που πέρασε ο καιρός έχει αλλάξει ο τρόπος που ζούμε εδώ πέρα, ορίστε ειδού και η απόδειξη και ντρέπομαι γιατί επικρατεί στον έξω κόσμο μία λάθος αντίληψη, μία λάθος άποψη για όλα αυτά που συμβαίνουν. Κεντρική οδός Κωνσταντινούπολεως του Δεντροποτάμου, ο οποίο ξεκινάει και η κεντρική μας αγορά. Όπως μπορούμε να βρεθούν παπούτσια, πουκάμισα, λούκοζέιτ, ρολόγια, χλωρίνες, κουτάλια, πυρούνια, συναγερμούς. Όλα μπορείς να τα βρεις στο Δεντροπόταμο. Από πυρούνια μέχρι λίκουζέιτ.